Καλησπέρα, είμαστε η 7η ομάδα και θα σας παρουσιάσουμε τη δεύτερη δραστηριότητα από την 5η ενότητα του βιβλίου πληροφορικής της Β' Γυμνασίου. Στη δραστηριότητα αυτή θα τροποποιήσουμε το πρόγραμμα που φαίνεται στην εικόνα, έτσι ώστε η αλλαγή χρώματος να γίνεται μέσα στο υποπρόγραμμα, προσθέτοντας μία ακόμη παράμετρο. Έστω ότι θέλουμε να σχεδιάσουμε 10 πολύγωνα όπως φαίνεται στο σχήμα. Αρχικά, την πρώτη φορά η αλλαγή χρώματος γίνεται ξεχωριστά για κάθε πολύγωνο πριν ξεκινήσει η σχεδίαση. Την δεύτερη φορά η αλλαγή χρώματος γίνεται κατά τη σχεδίαση των πολυγώνων. Συμπερασματικά, η χρήση υποπρογραμμάτων κάνει το κώδικα πιο οργανωμένο, επαναχρησιμοποιήσιμο και εύκολο στην συντήρηση, ενώ παράλληλα τον καθιστά πιο αποδοτικό και καλέσθητο. Με αυτή την προσέγγιση, το πρόγραμμά μας γίνεται πιο λειτουργικό και αισθητικά καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.